πού πρέπει να απευθυνθούν και τι να κάνουν οι συνταξιούχοι. Γιατί καταλαβαίνετε, περιμένουν να δούνε πόσο θα φτάσει αυτό το 18% η σύνταξή τους. Να κάνουν οπωσδήποτε την αίτηση και προς το ΕΤΑΕΠ, το Επικουρικό Ταμείο, και προς τον ΕΦΚΑ, αν είναι δημόσιοι υπάλληλοι ή ένστολοι, προς το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους. Εμείς έχουμε επεξεργαστεί 3 αυτοτελείς τύπους αιτήσεως και συνάδελφοι και δικοί μας και δικοί σας έχουν επεξεργαστεί. Άρα, τουλάχιστον αυτό που κερδίζουν όλοι οι συνταξιούχοι είναι η διακοπή της παραγραφής. Δεν έχουν ανάγκη να προσφεύγουν αμέσως στη δικαιοσύνη. Έχουν ακόμη προθεσμία να δούμε πώς θα ανταποκριθεί στις πολλές αιτιάσεις των συνταξιούχων η κυβέρνηση και τα ταμεία. Άρα λοιπόν, καλώς θα εξήγησε και ο κύριος Σημειονίδης λοιπόν, ότι θα πρέπει να κατατεθούν οι αιτήσεις, γιατί υπάρχει στρεβλή εφαρμογή δύο νόμων. Του νόμου 3986 του 11 για τις επικουρικές συντάξεις και του νόμου 4093 επίσης του 12 για τις κύριες συντάξεις. Έτσι λοιπόν, κυρία Μίτηλη, είναι το κυρίαρχο. Βέβαια, βρισκόμαστε τώρα στη φάση του επανυπολογισμού των συντάξεων. Mm-hmm. Εν ώψη του ότι σε 10 μήνες, εάν ισχύσει αυτό που έχει προνομοθετήσει η σημερινή κυβέρνηση, θα πρέπει να υπάρχει νέο ύψος συντάξεων του Γενάρη του 19, διότι όλες οι κύριες συντάξεις, σχεδόν όλες, θα περικοπούν μέχρι το 18%, σχεδόν όλες οι επικουρικές θα περικοπούν μέχρι το 18%, όλες οι κύριες και επικουρικές θα χάσουν τις οικογενειακές παροχές συζύγου τέκνων ή συζύγου ή τέκνων, ένας μπορεί να παίρνει μόνο του ένα επίδομα. Θα συνεχίσει το πάγωμα των συντάξεων μέχρι το 2022. Αυτή η κυβέρνηση έχει παγώσει, έχει αναστείλει κάθε αύξηση στις συντάξεις για μία εφταετία, 15-22. Οφελείται το κράτος 250 με 280 εκατομμύρια, παίρνει από τους συνταξιούχους από το πάγωμα κατέτος των συντάξεων. Και βεβαίως το 2019 καταργείται και το ΕΚΑΣ. Υπάρχουν λοιπόν 5 σωρευτικά εφαρμοζόμενες κακές επιλογές, μέτρα που αν ισχύσουν, κυρία Μίτηλη, 4 περίπου δις θα φύγουν το 19 από τους συνταξιούχους και θα πάνε στα ταμεία των δανειστών και του κράτους.